Πριν πολλούς αιώνες στην Αίγυπτο υπήρχαν μερικοί μυστηριώδεις θησαυροί που δεν είχαν ανακαλυφθεί λόγω των εμποδίων που είχαν στήσει κάποιοι σπουδαίοι άνθρωποι, οι οποίοι σκοτώθηκαν για να προστατέψουν τον κόσμο, διότι τα μυστηριώδη αντικείμενα, όπως ξέρετε, είναι πολύ επικίνδυνα και προκαλούν αρκετούς θανάτους. Έτσι λοιπόν, μετά από πολλές δεκαετίες, δύο παιδιά, ο Αλέξης και η Μπέκα, που ήταν καλοί φίλοι, είχαν πάει με τα ποδήλατά τους να δουν ένα από αυτά τα αξιοθέατα της Αιγύπτου. Όταν έφτασαν, η Μπέκα κοίταξε κάτω και πρόσεξε πως υπήρχε ένα κλειδί. Χωρίς δισταγμό, το πήρε και φώναξε τον Αλέξη. Μετά τα δύο παιδιά κάθισαν σε ένα παγκάκι πιο πέρα και ξεκίνησαν να παρατηρούν το κλειδί περισσότερο. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Αλέξης είπε ότι το κλειδί αυτό μάλλον θα ήταν πολύ αρχαίο και όντως η σκέψη του ήταν ορθή. Μπέκα παρατήρησε ότι πίσω από την πυραμίδα υπήρχε μια πόρτα σφραγισμένη και είπε πως ίσως το κλειδί που βρήκε στην άμμο να ήταν αυτό που ανοίγει αυτή την μυστική πύλη. Τα δύο παιδιά το σκέφτηκαν και αποφάσισαν να προσπαθήσουν. Έτσι σκαρφάλωσαν στον απαγορευμένο φράχτη και έτρεξαν αμέσως στην πόρτα. Όταν έφτασαν εκεί, παρατήρησαν ότι η πόρτα ήταν ξύλινη και είχε άπειρες χαρακές. Ο Αλέξης έβαλε το κλειδί στην κλειδαριά και ξαφνικά η πόρτα άνοιξε. Η Μπέκα και ο Αλέξης πριν μπουν μέσα είδαν στο βάθος ότι όλα ήταν σκοτεινά, όμως χωρίς να το πολύ σκεφτούν μπήκαν μέσα τρέμοντας από τον φόβο τους. Μπήκαν και άναψαν από ένα πυρσό ο καθένας για να βλέπουν το σκοτάδι. Τα δύο παιδιά προχώρησαν πιο κάτω ώσπου φτάσανε στο τέλος του απέραντου διαδρόμου χωρίς να τους εμποδίσει κανένας. Στο τέλος υπήρχε άλλη μια πόρτα η οποία ήταν και αυτή κλειδωμένη. Η Μπέκα και ο Αλέξης εξέτασαν καλά τον διάδρομο και έβγαλαν ένα συμπέρασμα. Είπαν πως υπήρχε κι άλλο ένα κλειδί που έπρεπε να το βρουν. Παρατήρησαν καλύτερα τον χώρο και πρόσεξαν δίπλα τους ένα ξεραμένο φυτό. Έσκυψαν για να το δουν και μέσα στο χώμα της γλάστρας του φυτού παρατήρησαν ότι γυάλιζε ένα αντικείμενο. Το τράβηξαν και ήταν ένα κλειδί. Το έβαλαν στην κλειδαριά και η πόρτα άνοιξε με έναν υπόκοφο τρίξιμο. Αμέσως η πόρτα άνοιξε και έτσι πέρασαν. Μερικά δευτερόλεπτα αργότερα έκλεισε με δύναμη. Τα παιδιά άρχισαν να νιώθουν νοσταλγία τους γονείς τους. Ήθελαν να τελειώσει η επικίνδυνη περιπέτεια που ζούσαν αυτή τη στιγμή και να απαλλαχτούν από τον μεγαλύτερο φόβο τους και να πάνε στη ζεστή αγκαλιά των γονιών τους. Όταν σταμάτησαν να σκέφτονται, παρατήρησαν ότι μπροστά τους υπήρχε ένας τεράστιος κατακόκκινος δράκος, ο οποίος όταν φυσούσε έβγαζε φλόγες. Ο Αλέξης με την οξυδερκή ματιά του κοίταζε γύρω για να βρει κανένα αιχμηρό αντικείμενο που να κάνει τον δράκο, ο οποίος έβγαζε φωτιές από το στόμα του, ασταμάτητα να εξαφανιστεί. Ξαφνικά κοίταξε αριστερά του και υπήρχε ένα μυτερό δόρυ. Έτρεξε και άρπαξε εκείνο το δόρυ και αμέσως πήγε κοντά στον δράκο, ο οποίος προσπαθούσε να κάψει την Μπέκα με τη φοβερή και καυτή αναπνοή του και τον χτύπησε στην καρδιά του με δύναμη από την μυτερή μεριά του δώρατος. Λίγα λεπτά αργότερα, ο δράκος έπεσε στο κρύο και υγρό πάτωμα και εξαφανίστηκε. Η Μπέκα και ο Αλέξης παρατηρούσαν το δωμάτιο με μεγάλη περιέργεια. Στο τέλος κατάλαβαν ότι ο δράκος είχε γίνει άφαντος. Αμέσως μετά, ξαφνικά, άνοιξε μια πόρτα. Μόλις μπήκαν, είδαν ένα κύκλοπα. Τρόμαξαν και κρύφτηκαν. Ο κύκλοπας έτρωγε και έπινε μέχρι που στο τέλος τον πήρε ο ύπνος και σωριάστηκε στο πάτωμα. Όταν τα παιδιά βεβαιώθηκαν ότι ο κύκλοπας κοιμόταν βαριά, με μεγάλη αποφασιστικότητα τον πλησίασαν και η Μπέκα έπηξε με θάρρος τον πυρσό που κρατούσε στα χέρια της μέσα στο μοναδικό μάτι του κύκλοπα. Αμέσως μετά ένα κλειδί εμφανίστηκε από το πουθενά και έπεσε στα χέρια του Αλέξη. Ο Αλέξης με το κλειδί στα χέρια του πήγε στην επόμενη πόρτα και την ξεκλείδωσε.
Πόρτα άνοιξε με ένα περίεργο θόρυβο. Έπειτα τα δύο παιδιά μπήκαν στον επόμενο χώρο, όπου ήταν πολύ λαμπερό και υπήρχαν οι μυστηριώδεις θησαυροί που έψαχναν αιώνια οι αρχαιολόγοι. Ευτυχώς ήταν ξεκλείδωτοι και έβλεπαν τα χρυσαφικά, τα διαμάντια, τα ανεκτήμητα κοσμήματα κλπ. Να φωτίζουν όλο τον χώρο. Αλλά ήταν και η ανοιχτή πόρτα της εξόδου, που έμπαινε μέσα φως από τον καυτό ήλιο της Αιγύπτου. Έστειλαν τους τρεις θησαυρούς προς την έξοδο της πυραμίδας. Έξω υπήρχαν οι security της πυραμίδας και τους έβλεπαν άφωνοι. Οι δύο security τους βοήθησαν να μεταφέρουν τους τρεις θησαυρούς έξω και τους ρώτησαν πού θα ήθελαν να τους τοποθετήσουν. Τα δύο παιδιά το σκέφτηκαν και απάντησαν να τα δώσουν στους άπορους. Εκείνοι τους έκαναν νόημα ότι συμφωνούσαν. Στο τέλος, όλος ο κόσμος που βρισκόταν έξω και θαύμαζε την πυραμίδα είχε παρακολουθήσει το φιάσκο με την Μπέκα και τον Αλέξη. Άρχισαν να χειροκροτούν και να ζητοκραυγάζουν ότι είναι οι πιο νέοι και σπουδαίοι ήρωες. Τέλος, τα παιδιά, νιώθοντας κουρασμένα, ανέβηκαν ξανά στα ποδήλατά τους και πήραν τον δρόμο για το σπίτι τους. Όταν έφτασαν καταχαρούμενα, επειδή ήταν σόι μέχρι τώρα, βρήκαν τους αγαπημένους τους γονείς να κάθονται στον καναπέ και να περιμένουν το παιδί τους. Αγκαλιαστήκανε και άρχισαν να δακρύζουν από τη χαρά τους, επειδή είχαν αργήσει πολύ. Η Μπέκα είπε στους γονείς της τη θανατηφόρα περιπέτεια που πέρασε μέσα στην πυραμίδα με τον φίλο της τον Αλέξη, και το ίδιο έκανε ο Αλέξης με τους δικούς του γονείς. Φυσικά και οι γονείς των παιδιών δεν τους πίστεψαν.